Όλα αυτά οι επιτυχίες είναι μεγάλη, ξαναβρεθήκατε στο Final Four, έτσι. Πέστε μας δύο λόγια για το σημερινό αγώνα. Εντάξει, εμείς κοιτάμε λίγο να βρούμε ρυθμό τώρα, γιατί φέτος έχουμε πάρα πολλές ατυχίες και πάρα πολλούς τραυματισμούς που μας έχουν πάει πίσω στο πρωτάθλημα. Ο βασικός μας στόχος είναι η παραμονή πάλι στην ΓΑΜΑ Εθνική. Και από εκεί και πέρα είπαμε το κύπελο είναι ένας θεσμός που πάντα δίνει ένα αγώκιο στην ομάδα. Είπαμε 2 μέρες να στοχεύσουμε στο κύπελο. Θα ήταν πολύ δύσκολος αγώνας, το ξέραμε. Πήγαν όλα καλά, τα παιδιά βάλαν πάρα πολύ εγωισμό σήμερα και μεγάλη ψυχή. Κατεβήκαμε σήμερα με 9 άτομα. Θέλω να τους δώσω πολλά συγχαρητήρια. Το αξίζουν γιατί έχουμε περάσει πολύ δύσκολα αυτή τη σεζόν και τους αξίζει να πάνε στο Final Four. Γιατί έχουν ψυχή, είναι παιδιά που έχουν ψυχή και εγωισμό. Η ομάδα σας έδειξε ότι έχει καλό finish, έτσι, κόντραρε, κράτησε το σκορ, έτσι, στο τελευταίο... Τους είπα από την αρχή ότι αυτά τα παιχνίδια τα knockout είναι πώς θα τα τελειώσεις, το πώς θα ξεκινήσεις. Δεν παίζει μεγάλο ρόλο γιατί το knockout πάντα έχει άγχος. Οπότε είναι πολύ βασικό να είσαι συγκεντρωμένος στο τέλος. Ήμασταν πολύ καλοί στο δεύτερο ημίχρονο, γενικά σε όλο το δεύτερο ημίχρονο και πιστεύω δίκαια προκριθήκαμε. Ωραία, ελπίζετε θα κάνετε κάτι καλό έτσι στην τελική φάση. Αλλά νομίζω. Ναι. Η τελική φάση είναι όλες οι ομάδες από 25%. Είναι θέμα μέρας. Νομίζω θα παίξουμε με τον Κρόνο με την Γλυφάδα, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Ναι. Και την Κυριακή έχετε ένα δύσκολο παιχνίδι με τον Λοκρό, νομίζω, μέσα στην έδρα σας. Ναι, πιστεύω είναι πολύ σημαντικό για να μείνουμε στην κατηγορία. Την άλλη Κυριακή, ναι. Έχουμε στο κέφι αυτά τα παιχνίδια, παίζουμε πλέον κάθε Κυριακή παίζουμε την κατηγορία. Σας είπα ότι άμα είμαστε καλά. Κάνατε μια άσχημη ήττα με τα Χανιά στην έδρα σας, έτσι. Ήταν πολύ κακή, πιστεύω ήμασταν και άτυχοι εκεί, δεν παίξαμε και καλά. Αλλά είχε επηρεαστεί η ομάδα, αυτό το λέω, είναι επηρεασμένη συνεχώς. Κάθε εβδομάδα έχουμε διαφορετικό τραυματισμό. Πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά και μέχρι το τέλος. Πιστεύω τα παιδιά και θα μείνουμε στην ΓΑΜΑ Εθνική. Και από εκεί πέρα να ευχαριστούμε το Final Four. Ωραία, λοιπόν. Ευχόμαστε όλα καλά. Όλα καλά. Και εμείς. Coach, σήμερα η ομάδα σας, το παλιό Φάγερο, ιτήθηκε εδώ σήμερα από το Άρη Νίκαιας. Το παλέψατε μέχρι το τέλος. Απλώς δεν βγήκαν τα σουτ, μπορούμε να πούμε, έτσι. Καταρχάς πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στον Άρη Νίκαιας που παρόλο τα προβλήματα που έχει τη φετινή χρονιά, δοκιμάζεται. Καταφέρνει και τα απεξέλθει σε τόσο δύσκολα παιχνίδια, δείχνει μια πάρα πολύ καλή εικόνα. Και ο coach Ζερβουλάκος έχει το σεβασμό μου για την προσπάθεια την οποία κάνει όλη τη χρονιά και για τον μπάσκετ το οποίο δείχνει. Τώρα το σημερινό παιχνίδι πήγε, θα έλεγα, στο ρίσκο του σουτ και από τις δύο ομάδες. Η ομάδα του Άρη Νίκαιας φάνηκε πιο τυχερή στα κρίσιμα σημεία του παιχνιδιού και βγαίνει και Coach, παρόλα αυτά εκεί στο 58-58 η δικιά σας ομάδα κόλλησε χωρίς λόγο. Έτσι, δεν έβαζε τα καλάθια κάτω από τα καλάθια μόνοι τους και δεν τα βάζανε. Θέλαμε πάρα πολύ να κερδίσουμε το συγκεκριμένο παιχνίδι. Είναι πολλά τα χρόνια που το Φάληρο προσπαθεί μια διάκριση, έστω και μέσω του κυπέλου. Δυστυχώς χάθηκαν κάποια καλάθια που θα έλεγα ότι σε άλλες περιπτώσεις ήταν πολύ εύκολα για μας για να πάρουμε το momentum. Ψυχολογικό ήταν τελικά, νομίζω. Ήταν καθαρά ψυχολογικό. Χάθηκαν 4-5 εύκολα καλάθια. Έτσι είναι το μπάσκετ. Ένας κερδίζει, ένας χάνει. Σήμερα ήταν ο Άρης Νίκαιας η ομάδα η οποία κέρδισε. Δεν πειράζει. Την άλλη φορά θα πάτε σίγουρα πιο καλά. Έτσι. Εντάξει, σίγουρα ένας στόχος να βρεθεί στο Final Four ήταν σημαντικό. Έτσι. Είναι σημαντικό γιατί ξαναλέω ότι σαν Φάληρο μπήκαμε στο κήπεδο μας. Τώρα δουλεύουμε καλά. Θέλουμε να κάνουμε το κάτι παραπάνω. Έστω και μέσα στο κυπέλο εμείς δεν επιλέγουμε θεσμούς και στους δύο θεσμούς θέλουμε να διακριθούμε. Και σε ένα άλλο παιχνίδι πέρα με Πορφύριο πάλι στην παράτηση παίκτηκε. Κέρδισε το πέρα. Βλέπετε ότι είναι πολύ σημαντικό για όλους. Δηλαδή κανείς δεν κοιτάει τι διοργάνωση είναι, θέλει να κερδίσει, θέλει να πάρει το κάτι παραπάνω από τη χρονιά. Αυτό θέλουμε και εμείς, δεν βγήκε, συνεχίζουμε, στο τέλος θα κάνουμε ταμείο. Ακριβώς. Λοιπόν, coach, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά που είστε κοντά μας και να είστε κοντά σε όλες τις ομάδες, γιατί οι ομάδες της ΕΣΚΑΝΑ χρειάζονται τη βοήθεια όλων των ανθρώπων του μπάσκετ. Okay.